Σε αυτό το ταξίδι θα βρεθώ σε μια περιοχή της Ελλάδας που δεν είναι και τόσο γνωστή. Μια περιοχή αρκετά απομονωμένη, μακριά από τον πολύ τουρισμό. Σήμερα θα ταξιδέψω στον Αμβρακικό κόλπο. Ο Αμβρακικός κόλπος είναι ένας από τους μεγαλύτερους κλειστούς κόλπους της Ελλάδας, με λιμνοθάλασσες, ψαροχώρια και μικρά χωριά γύρω του, που οι περισσότεροι από εμάς δεν τα γνωρίζουμε καλά. Σε αυτό το βίντεο θα κινηθώ παράκτια. Θα περάσω μέσα από χωριά γύρω από τον κόλπο και θα προσπαθήσω να δω τι κρύβει αυτή η περιοχή. Έχω έρθει αρκετές φορές στον Αμβρακικό, αλλά ποτέ δεν τον έχω γυρίσει έτσι, οδηγώντας δίπλα στη θάλασσα και ψάχνοντας τις ομορφιές του. Οπότε είμαι πραγματικά περίεργος τι θα συναντήσω σε αυτό το ταξίδι. Αν είσαι νέος εδώ, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μου για να έρθεις μαζί μου και στα επόμενα ταξίδια. Υπάρχουν διάσπαρτα χωριά στον Αμβρακικό κόλπο, πολλά παράκτια και άλλα λίγο πιο μέσα. Σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσω να ανακαλύψω μερικά από αυτά και τις ομορφιές του. Πρώτη στάση της αποστολής μου, το πανέμορφο εγκαταλελειμμένο χωριό Φάντασμα. Πάντα είχα την απορία γιατί τοποθεσίες όπου ζούσαν για αρκετά χρόνια οι άνθρωποι εγκαταλείπονταν και προτιμούσαν κάποιες άλλες. Και γιατί δεν συνέχισαν να μένουν εκεί. Τέτοια παραδείγματα στην Ελλάδα είναι πάρα πολλά. Ένα από αυτά τα παραδείγματα είναι αυτό το χωριό που βρίσκομαι σήμερα. Ανατολικά του Αμβρακικού κόλπου, στην πλευρά της Οτελοακαρνανίας, το παλαιό Λουτρό. Ένα εγκαταλελειμμένο χωριό Φάντασμα, το οποίο βρίσκεται σε μια φανταστική τοποθεσία. Το χωριό είναι χτισμένο μέσα στο ποτάμι. Τα ερειπωμένα πια σπίτια, οι τείχοι που έχουν μείνει και διασώζονται μέχρι και σήμερα, βρίσκονται αριστερά και δεξιά από το ποτάμι. Ένα πραγματικά πανέμορφο χωριό για την τοποθεσία του. Η ήχη της φύσης είναι εκπληκτική και όπως έχει συμβεί σε τόσες και τόσες πόλεις και σε τόσα και τόσα χωριά στην Ελλάδα, το ίδιο και εδώ οι άνθρωποι, θείας μάλλον του μικροκλίματος, σκέψουν να ζεις δίπλα στο ποτάμι το χειμώνα, ειδικά παλιότερα που ο χειμώνας ήταν σκληρός, σκέψου τι υγρασία θα επικρατούσε εδώ. Οπότε προτίμησαν οι άνθρωποι να μετακινηθούν πιο κάτω που βρίσκεται το νέο Λουτρό, που είναι πιο κοντά στον Αμβρακικό κόλπο. Αξίζει να έρθεις στο χωριό αυτό, να το περπατήσεις. Η πλατεία του είναι στην αρχή του χωριού, εκεί με τα πλατάνια. Υποθέτω δηλαδή ότι εκεί θα πρέπει να ήταν η πλατεία του χωριού. Αν κάποιοι είναι από το Λουτρό μπορούν να μου αφήσουν ένα σχόλιο αν όντως είναι πραγματικότητα αυτό που λέω. Η πλατεία, υπάρχει μια γέφυρα που περνάς από την άλλη πλευρά του οικισμού και συνεχίζει να κάνεις μια όμορφη βόλτα. Τα οικόπεδα πλέον που ανήκουν στους ανθρώπους καλλιεργούνται, βλέπω πολλές ελιές, λεμονιές, πορτοκαλιές. Αλλά αξίζει να κάνεις μια βόλτα παράλληλα από το ποτάμι, όπου σε οδηγούν οι δρόμοι, να μπεις μέσα στα παλιά ερείπια από τα σπίτια και έτσι για λίγο να φανταστείς πώς θα ήταν η ζωή εδώ πριν αρκετά χρόνια. Το μόνο κτίσμα το οποίο λειτουργεί κανονικά είναι η εκκλησία που βρίσκεται πιο πάνω. Στον επαρχιακό οδό Αγρινίου Άρτας, αριστερά μου Αμβρακικός κόλπος, με κατεύθυνση το Μενίδη. Δεν έχω ξαναταξιδέψει αυτό το μέρος. Έχω βρεθεί στον Αμβρακικό, έχω κάνει βαρκάδα από την Πρέβεζα στον Αμβρακικό, αλλά δεν έχω βρεθεί έτσι παράκτια, ειδικά οδικός, για να δω τα χωριά και τις ομορφιές αυτής της περιοχής. Θέλω την προσοχή σου για λίγα λεπτά. Πολλοί από εσάς κατά καιρούς μου στέλνετε ότι μαθαίνετε την ελληνική γλώσσα βλέποντας τα βίντεο μου. Αυτό με κάνει πάρα πολύ χαρούμενο, γιατί πέρα από τα όμορφα τοπία και τα όμορφα μέρη που σας δείχνω, μαθαίνετε και ελληνικές λέξεις και αυτό τι σημαίνει ότι έρχεστε πιο κοντά στην ελληνική κουλτούρα. Σήμερα θα σου μιλήσω για το Lingo Pie. Εδώ μαθαίνεις ξένες γλώσσες βλέποντας ταινίες,
σειρές, αγαπημένους σου YouTubers όπως εμένα, ακούγοντας podcast. Έτσι μαθαίνεις τη γλώσσα ευχάριστα και δεν νιώθεις ότι πηγαίνεις για μάθημα ή θα πρέπει να μάθεις απαραίτητα γραμματικούς κανόνες, γιατί βλέπεις περιεχόμενο στη γλώσσα που θέλεις να μάθεις και μαθαίνεις μέσα από καθημερινούς διαλόγους, εκφράσεις και καθημερινές λέξεις. Έχεις πρόσβαση σε 14 γλώσσες, μέσα σε αυτές και τα ελληνικά. Αν περιηγηθείς μέσα στον ελληνικό κατάλογο, θα βρεις πάρα πολύ ενδιαφέρουσες σειρές, ταινίες. Σύντομα θα δεις εκεί και τα δικά μου βίντεο. Το περιβάλλον είναι πάρα πολύ φιλικό για νέο χρήστη. Μπορείς ανά πάσα στιγμή να σταματήσεις αυτό που βλέπεις, να πατήσεις πάνω στους υπότιτλους, τη λέξη που σε ενδιαφέρει, να δεις κατευθείαν τι σημαίνει, να την αποθηκεύσεις, να την κρατήσεις για αργότερα. Μπορείς να αναπαράγεις το περιεχόμενο πιο αργά, πιο γρήγορα, ανάλογα το επίπεδό σου, και όλα αυτά και στο κινητό και στο τάμπλετ και στην τηλεόραση. Η δικιά μου χρήση προσπάθησα να μπω να μάθω Ιταλικά, γιατί είναι από τις γλώσσες που λατρεύω και θέλω να μάθω, και όντως ήταν πάρα πολύ ευχάριστο να μάθεις τις πρώτες λέξεις. Ήταν πάρα πολύ εύκολο, γιατί χαλαρώνεις, βλέπεις κάτι που σου αρέσει και ταυτόχρονα μαθαίνεις τις λέξεις και τη γλώσσα. Αν θέλεις και εσύ να μάθεις μια ξένη γλώσσα έτσι εύκολα και με ευχάριστο τρόπο, κάτω από την περιγραφή στο βίντεο θα σου έχω το link για να μπεις στην εφαρμογή. Πατώντας σε αυτό το link θα έχεις 55% έκπτωση στο ετήσιο πακέτο και μια εβδομάδα δωρεάν δοκιμή. Αυτά. Μενίδια του Λοακαρνανίας, ανατολικά του Αμβρακικού κόλπου, ένα παραθαλάσσιο μέρος με αυτό το όμορφο λιμανάκι με τις βαρκούλες. Δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο από θέμα ομορφιάς, με την παραλία του μπροστά, από πίσω οι ταβέρνες, τα ουζερί και εδώ το λιμανάκι με τις βαρκούλες, το οποίο όντως μυρίζει θάλασσα έντονα. Μυρίζει θάλασσα και γαρίδα, γιατί ο Αμβρακικός είναι πασίγνωστος για τη γαρίδα, για τα ωραία ψαράκια, για το αυγοτάραχο, κάτι κεφαλόπουλα τώρα. Μόλις είδα εδώ. Δεν είναι πολύ αναπτυγμένο, παρότι είδα ξενοδοχεία, στούντιος κτλ. Παρόλα αυτά φαίνεται το μέρος λίγο αφημένο στην τύχη του. Μπροστά μου έχω τον Αμβρακικό κόλπο. Εντάξει, δεν θυμίζει κόλπος, είναι λες και έχω μια θάλασσα μπροστά μου, φυσικά. Απάνεμο σήμερα. Το μπλε του Αμβρακικού συναντώ το μπλε του ουρανού. Ολιγόλεπτη λοιπόν στάση για να συνεχίσουμε με την ίδια κατεύθυνση, τον Αμβρακικό, για να πάμε στον πολυπόθετο δρόμο πάνω από τη θάλασσα. Μείνε συντονισμένος μαζί μου, γιατί η συνέχεια είναι τρομακτική. Αυτό είναι το παραλιακό μέτωπο του Μενιδίου, για να έχεις μια κατάσταση. Πώς είναι ο οικισμός. Ψάχνοντας για το τι μπορώ να δω τριγύρω, έπεσε το μάτι μου πάνω σε ένα φάρο. Φάρο Κόπρενας. Πάρα πολύ ωραίο φαίνεται, θα δώσει ωραία εικόνα, οπότε πάμε προς τα εκεί. Ψαροχώρι, έτσι. Ναι, καθαρά. Και τι ψαρεύουμε τώρα εδώ στον Αμβρακικό? Και γαρίδες του Αμβρακικού. Οι καλύτερες. Δεν το συζητώ, που λένε πάνω θερμαϊκού, ούτε καν. Ναι, Αμβρακικού. Ειλικρινά, είναι παγκοσμίως. 1η Μαΐου ξεκινάνε οι γαρίδες, Ναι. Λόγω καιρού μπορεί να πάει και λίγο πίσω. Αν είναι ο καιρός πορίνια και τέτοια. Και αυτά εδώ λέγονται πορφύρες. Α, και αυτά είναι γνωστά. Ναι. Τρώγονται. Για μεζεδάκι είναι πολύ ωραία. Ούζο μεζέ, τσιπουρομεζέ είναι ό,τι καλύτερο. Όλοι εδώ με το ψάρεμα ασχολούνται, οι περισσότεροι. Όχι. Όχι. Μπορεί να είναι στο κοριό, είναι 10 ψαράδες επαγγελματίες. Σε αυτό το κοριό. Σε κάθε κοριό παράδειγμα μέχρι όλο γύρα από τον Αμβρακικό υπάρχουν. Τώρα εσείς είστε ζευγάρι. Ναι. Δύσκολο επάγγελμα ο ψαράς και το δίχτυ.
Τον είδα πάντα. Είναι γιατί έχουμε και Έχω πολλούς από τις 6 εχθρούς. ώρα. Από τις 6 Πολλούς ώρα. εχθρούς θαλάσσιους Ναι. εννοώ. Είναι οι χελώνες, είναι τα Στο σαλάκια πώς. που καταστρέφουν τα δίκτυα. Τα καβούρια τα μπλε. Η θάλασσα δεν βγάζει πια. Δεν έχει αυτό. Όχι, Τίποτα. δεν έχει να επιβιώσει. Δηλαδή με ροκάματα. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό πλέον. Αυτό είναι το καβούρι, Ναι, ναι. Το μπλε καβούρι. Το μπλε καβούρι. Εδώ έχει πάρα πολλά. Μεγάλο, Αυτό Ναι, είναι από ναι. τα μεγαλύτερα ή συνήθως έτσι είναι? Από τα μεγαλύτερα, ναι. Αυτό γίνεται επίσης ωραίος καβουρομακαρονάδα. Πω, τι είπες τώρα. Πω. Να το κάνει και είναι, κάτσε καλά, δεν υπάρχει. Να είναι όμως το μακαρόνι ωραίο, al dente, όχι τώρα λάσπη. Όχι, λάσπη εγώ ποτέ το μακαρόνι, να κρατάει στο δόντιο. Τώρα τι έχει το πρόγραμμα? Καθάρισμα. Καθάρισμα, Θα έχει. τα ρίξω. Ναι. Αύριο θα βγεις, γυαλό, ή θα αφήσεις κατευθείαν τώρα, με το που τα φτιάξεις? Θα τα καθαρίσουμε, θα τα ρίξω και το πρωί θα τα σηκώσω. Α, θα τα καθαρίσεις, θα αφήσεις, θα τα ρίξεις και το πρωί θα πας να τα σηκώσεις. Ναι, ναι. Ποιες παραλίες κάνετε μπάνιο? Το Μενίδη πηγαίνουν και εδώ στην Κόπρενα. Εδώ πιο γύρα-γύρα έρχονται εδώ. Μερικοί εδώ, ναι. φεύγουν, πάνε Πρέβεδα, πάνε Λευκάδα, πάνε Μενίδη. Μενίδη, ναι. Πιο πολύ Μενίδη, λόγω που είναι πιο... Δεν είναι και τόσο καθαρή εδώ η θάλασσα για να κολυμπήσεις. Κολυμπάνε δεμένα, αλλά γιατί έχει φύκια. Ναι, κατάλαβα τι λέτε. Πολύ χάρηκα που τα είπαμε με τους ανθρώπους. Ωραία η Κόπρενα, το χωριό, ο οικισμός αυτός ο παραθαλάσσιος. Συνεχίζουμε τώρα. Πάμε προς Άρτα. Άρτα και από εκεί φεύγουμε για Κορονησία. Είμαι πάνω από το φάρο της Κόπρενας, για να σας το δείξω. Παιδιά, δεν υπάρχουν τα κουνούπια. Μου έχουν δείξει 2 τσιμπιές. Τέτοια κουνούπια τεράστια, δεν έχω ξαναδεί. Πω, επιστρέφω. Αχ, φύγε! Φύγε! Πω ρε φίλε, κουνούπια. Μου έχουν κάνει επίθεση τα κουνούπια. Έλα ρε ντρόουν, έλα. Άμα δεν τα πας καλά με τα κουνούπια, μην τυχόν κερδίσεις εδώ και ανοίξεις πόρτες το καλοκαίρι. Εδώ στο Κατάφουρκο, μετά από αναζητήσεις που έκανα, βρίσκεται η καλύτερη ταβέρνα της περιοχής για να φάει κανείς όμορφα εδέσματα του Αμβρακικού. Είναι πάνω στο δρόμο, δεν με έχουν κεράσει οι άνθρωποι. Εγώ το έχω βρει το μαγαζί αυτό, από αναζητήσεις και από reviews πάω να δω και θα σας πω αργότερα τελικά αν άξιζε. Κατάφουρκο, ένας μικρός οικισμός, έτσι με θέα τον Αμβρακικό, φύγαμε. Άκυρο! Κρίμα ρε γαμώτο. Και είχα δει πάρα πολύ καλές κριτικές. Μου είπε ο μαγαζάτορας ότι κάτι έχει πάει λάθος με την ψισταριά, γιατί δεν είναι κάρβουνο και ίσα θα βγάλει μια παραγγελία. Και δεν μπορεί να εξυπηρετήσει άλλο. Κρίμα ρε γαμώτο. Λοιπόν, κάτσε να δω πού θα φάμε. Το βλέπω άλλο ένα λιμανάκι πιο κάτω. Μπούκα. Στην Μπούκα. Πάμε στην Μπούκα τώρα. Μπούκα. Βλέπω και λιμανάκι και βλέπω μια ταβέρνα αξιοπρεπέστατη. Φύγαμε. Σε έχω στην Μπούκα που λένε. Μόλις έφτασα σε άλλον έναν παραθαλάσσιο οικισμό εδώ στον Αυρακικό κόλπο, με το λιμανάκι του το μικρούλι και τις βαρκούλες που καθημερινά περιπλανιούνται τον Αυρακικό κόλπο. Αυτό είναι το τραπέζι μου και αυτό εδώ είναι το μαγαζί. Μόλις παρήγγειλα κιόλας, ούτε κάθομαι και περιμένω να φύγει το φαγητό για να φάω. Λοιπόν, ήρθαν τα πρώτα, σαρδέλα στα κάρβουνα. Έχω παραγγείλει σαρδέλες ψητές στα κάρβουνα, γαρίδες αμβρακικού στα κάρβουνα, χωριάτικη σαλάτα, ένα ποτήρι κρασί και μου είπα θα μου φέρουν και ένα πιάτο να δοκιμάσω για να το δείξω. Πολύ ωραία τοποθεσία, βλέπετε που είμαι. Και ας ξεκινήσουμε εδώ πέρα. Πλούσια η σαλάτα, όπως βλέπεις. Η σαρδέλα είναι top. Ωραίο μαγαζί, παιδιά, καθαρό. Ωραία πρώτη ύλη, το λάδι του δηλαδή super. Και ωραίο η διακόσμηση των πιάτων, δεν λέω. Έτσι, για να δοκιμάσω και φετούλα. Μπράβο. Στην υγεία σου.
Εντάξει, με στεναχωρεί όταν τρώω μόνος μου. Είναι το μόνο πράγμα στα ταξίδια που κάνω μόνος μου που με ενοχλεί. Αν τι να κάνω, η Ελευθερία έχει τη μικρή ακόμη, δεν μπορεί να ταξιδέψει, οπότε τα ταξίδια τα κάνω μόνος μου. Μόλις έφαγα στα χτυρί πιπεριά, δεν το κατάλαβα. Αυτό το περίμενα. Υπάρχουν διάσπαρτοι πάρα πολλοί οικισμοί τριγύρω από τον Αμβρακικό κόλπο. Κάποιοι στο νομό Πρέβεζας, κάποιοι νομό Τελοκαρνανίας και κάποιοι στο νομό Άρτας. Δεν είχα ξαναταξιδέψει και όντως αυτά τα μέρη, παρότι δεν είναι τόσο γραφικά, οι οικισμοί δηλαδή δεν θα δεις κάποιο ωραίο οικισμό, ας το πούμε με όμορφα σπίτια κτλ. Έχουν αυτή την αυθεντικότητα, δηλαδή και τα λιμανάκια είναι ωραία, ψαρολίμανα, αυθεντικά και αξίζει να τα επισκεφτείς για να γευτείς και ωραίες γεύσεις. Αυτές είναι γαρίδες φρικασέ. Αυτό το πιάτο μου είπαν ότι θα μου το φέρουν να το δοκιμάσω, δεν το παρήγγειλα. Είναι οι γαρίδες φρικασέ. Πάμε, δοκιμή. Είναι πολύ καλό. Σου προτείνω, αν δεν το έχεις κάνει, να κάνεις ένα road trip στον Αμβρακικό, να δοκιμάσεις σαρδέλα Αμβρακικό, γαρίδες, ψάρια. Top. Μπορείς να έχεις βάσει είτε την Άρτα και έχουμε και την Πρέβεζα πιο κάτω. Εγώ προτείνω την Άρτα για να μπορείς να πηγαίνεις και προς τα βουνά. Η από εδώ πλευρά της Τελοκαρνανίας που βρέχει ο Αμβρακικός είναι πιο αυθεντική. Ξεχασμένη, μια περιοχή ξεχασμένη από το χάρτη. Εντάξει, τα νερά του Αμβρακικού δεν είναι καθαρά. Έτσι, δηλαδή ενώ έχει ωραίες ακτές, δεν μπορείς να κολυμπήσεις. Έχουν αυτή. Όχι, δεν είναι μολυσμένα, απλά έχει αυτό το χώμα. Δει κάτω έχει λάσπη, ανακυκλώνεται από τη θάλασσα και έχει αυτό το καφέ χρώμα. Οπότε δεν σου κάνει αίσθηση να μπεις να κολυμπήσεις. Το χωριό λέγεται Μπούκα. Το μπες, το Μπούκα. Μπούκα. Είναι στην Μπούκα, εδώ που λένε. Στην Μπούκα του Αμβρακικού, φρέσκα ψάρια, ωραίο το φρικασέ, αλλά σαν τη σαρδέλα. Γαρίδες ψητές. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, για βάλε εδώ. Η γαριδούλα, τέλεια. Super, thank you. Ολοκληρώθηκε το γεύμα. Γαρίδες ψητές, οι οποίες έχει μόνο το κεφάλι και το πίσω μέρος είναι καθαρισμένο για να κάνεις αυτό. Δουλειά, ό,τι έχω φάει, μου δίζει θάλασσα. Λοιπόν, όπως κατάλαβες, τα έφαγα όλα. Ένα πάρα πολύ καλό μαγαζί, πολύ καλή πρώτη ύλη, όλα καλά ψημένα. Αλλά εντάξει, όταν έχεις φρέσκο ψάρι και μιλάει η γεύση του ψαριού από μόνη της, μετά θες λίγα πράγματα για να το συνοδέψεις αυτό. Καλή πρώτη ύλη, και όντως το μαγαζί αυτό έχει καλή πρώτη ύλη και ήταν πεντακάθαρο. Λοιπόν, πλήρωσα 32 ευρώ. Το πιο ακριβό πιάτο ήταν η γαρίδα ψητή που είχε 13,5. Νομίζω είναι ok οι τιμές, αν σκεφτείς το τι συμβαίνει με την ακρίβεια. Οπότε, αν βρεθείς στην περιοχή, Restaurant Ταβέρνα ο Φάρος. Ο Φάρος λέει για φρέσκο ψάρι και όντως έχει φρέσκο ψάρι. Οπότε, αν βρεθείς στην περιοχή, κάνε μια στάση στην Μπούκα, είτε φεύγοντας από την περιοχή, είτε ερχόμενος να γευτείς τα φρέσκα ψάρια. Και εκτιμώ περισσότερο τις ταβέρνες, οι οποίες στο τέλος έχουν να σου προσφέρουν και ένα γλυκάκι για να σβήσει ωραία. Πορτοκαλόπιτα. Έχω φάει τη μισή ήδη. Αυτά. Οδηγούμε τώρα προς την Άρτα, όπου επειδή έχει πάρα πολύ κουνούπι. Δηλαδή δεν ξέρω πώς είναι να ζεις εδώ πέρα μέσα το καλοκαίρι. Δεν ξέρω πραγματικά. Σίγουρα οι άνθρωποι, ρε παιδί μου, είτε έχουν συνηθίσει είτε έχουν λύσεις για το κουνούπι. Αλλά για λίγο έκατσα εκεί δίπλα στο βάλτο και μιλάμε, ερχόντουσαν δεκάδες μπαίνανε μες στο αμάξι. Με θυσιάσανε. Να είμαστε λοιπόν και στην Άρτα. Πρώτη φορά και στην Άρτα. Την Άρτα και τα Γιάννενα που λένε. Φόρεσε την Άρτα και τα Γιάννενα. Από πού πηγάζει αυτό? Ελληνική πόλη με τις άχρωμες πολυκατοικίες, οι οποίες είναι και πάρα πολύ χτισμένες η μία κολλητά με την άλλη. Εδώ οι πολυκατοικίες και τα τριόροφα κτίρια, ταμπέλα προς Ιωάννινα. Αυτό είναι το κάστρο της Άρτας. Εντάξει,
δεν είναι και τόσο άσχημη τελικά. Έχω δει και χειρότερες πόλεις στην Ελλάδα. Έχει το γεφύρι της που θα δούμε σε λίγο, λογικά περνάμε. Έχει τον Άραχθο που τη διασχίζει, έχει το κάστρο της. Εντάξει, δεν είναι και τόσο αδιάφορη πόλη τελικά η Άρτα. Και πράσινο βλέπω στους δρόμους. Έχω δει πολύ χειρότερες πόλεις. Δεν θέλω να πω ονόματα, να μην με παρεξηγήσετε, αλλά ναι. Αυτό είναι το ξακουστό πέτρινο γεφύρι της Άρτας. Όλοι οι μερείς το χτίζανε, το βράδυ εγκρεμιζόταν. Είναι άραγε το γεφύρι της Άρτας το ομορφότερο πέτρινο γεφύρι της Ελλάδας? Όταν βλέπω τοπία σαν αυτό, το πανέμορφο πέτρινο κατασκεύασμα δίπλα στην πόλη, αναρωτιέμαι τι έχουμε κάνει λάθος. Υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις όπου σκέφτομαι πόσο άσχημα δείχνει η αντίθεση των πολυκατοικιών με το πέτρινο γεφύρι. Δεν ξέρω τι λες, αλλά θεωρώ ότι όντως η αντιπαροχή στην Ελλάδα έκανε μεγάλη ζημιά. Να μου πεις εσύ Δημήτρη, για να είναι όμορφες και γραφικές οι πόλεις μας, ο κόσμος δεν θα έχει που να μείνει. Το καταλαβαίνω, η ζωή πάει μπροστά. Οπότε όλοι θέλουμε να έχουμε ένα διαμέρισμα, όλοι θέλουμε να έχουμε ένα σπίτι να μείνουμε. Θα μπορούσε βέβαια όμως να υπάρχει ένα, ας το πούμε, σχέδιο ώστε αυτές οι πολυκατοικίες οι οποίες φτιαχνόντουσαν να τηρούσαν κάποιες προδιαγραφές για να μπορεί, ας πούμε, να δένει το τοπίο. Γιατί κοιτάξτε τώρα εδώ το ποτάμι, τι ομορφιά, το πέτρινο γεφύρι με τα 1, 2, 3, 4, 5, με τις 5 καμάρες. Κοιτάξτε τώρα τι ομορφιά το γεφύρι, η τριγύρω περιοχή με το ποτάμι, σε αντίθεση με την πόλη, δίπλα ακριβώς. Αλλά πραγματικά είναι τυχεροί οι άνθρωποι που ζουν στην Άρτα, που μπορούν καθημερινά να κάνουν αυτή τη διαδρομή, να περνάνε από το γεφύρι, να μυρίζουν τη μυρωδιά του νερού από το ποτάμι, να ανεβαίνουν εκεί ψηλά που σου χτυπάει ο αέρας, να μπορείς να περπατήσεις, να τρέξεις. Τυχεροί όσοι ζουν εδώ στην Άρτα. Ακριβώς απέναντι υπάρχουν και τα κατάλληλα καφέ, όπου μπορείς να κάτσεις, εννοείται, για όποιον δεν θέλει να περπατήσει. Κάθεται εκεί στις καφετέριες, πίνει το καφέ του και έχει τη θέα του γεφυριού, το οποίο από ό,τι καταλαβαίνω το βράδυ θα φωτίζεται κιόλας. Από κάτω είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Το καλοκαίρι άραγε βουτάει ο κόσμος στα νερά του ποταμού. Εκεί βλέπω και βοτσαλάκι. Αυτή η εικόνα είναι πανέμορφη. Καθημερινά έρχεσαι, κάθεσαι, το βλέπεις, γεμίζεις μπαταρίες σου και φεύγεις. Ας γεμίσω και τις δικές μου μπαταρίες πριν συνεχίσω το διπορικό μου. Να ο παππούς, κάνει άσκηση. Μπράβο. Το περπάτημα κάνει καλό στην καρδιά. Ξέρει ο παππούς. Σταμάτησε ο παππούς. Λες να πάθει τίποτα? Είναι και σε ανηφόρα, επιστροφή. Νομίζω ότι είναι από τα ομορφότερα road trip εδώ στον Αμβρακικό, παράκτια, το οποίο δεν υπάρχει. Οδηγείς και βρίσκεσαι συνέχεια μέσα σε μια λιμνοθάλασσα. Από τα ομορφότερα road trip, δηλαδή για αυτούς που αγαπούν τις διαδρομές με μοτοσικλέτα ή αυτοκίνητο, σίγουρα εδώ Αμβρακικός προσφέρεται για πάρα πολύ ωραίες διαδρομές και βόλτες, παιδιά. Ναι. Το τοπίο δεν υπάρχει. Το να οδηγείς εδώ, στον Αμβρακικό, είναι το κάτι άλλο. Στο προτείνω ανεπιφύλακτα. Έλα και θα με θυμηθείς. Δηλαδή, οδηγείς μέσα σε αυτό εδώ το τοπίο. Είναι σοκαριστικό αυτό. Είναι σοκαριστικό. Και η συνέχεια της διαδρομής γίνεται ακόμα πιο εντυπωσιακή. Στο Σούρουπ απογειώνεται ομορφιά. Αυτό
Η χρυσή ώρα που λέμε, the golden hour. Χρυσή ατμόσφαιρα παντού, σε συνδυασμό με αυτό το τοπίο, είναι μαγεία, πραγματικά. Οδηγώ στον πιο εντυπωσιακό δρόμο στην Ελλάδα. Γιατί για 10 χιλιόμετρα οδηγώ πάνω από τη θάλασσα. Δεν γίνεται να αγαπάς τα ταξίδια με αυτοκίνητο ή με μοτοσικλέτα και να μην έχεις έρθει να οδηγήσεις πάνω σε αυτό το μέρος. Είχα δει φωτογραφίες, είχα δει βίντεο, αλλά η πραγματικότητα είναι πολύ πιο εντυπωσιακή. Δεν υπάρχει αυτή η αγριάδα, αυτό το τοπίο, η θάλασσα φυσάει κιόλας λίγο και αυτό το κάνει λίγο πιο έτσι δραματικό. Και δεν έχω λόγια να σου περιγράψω την ομορφιά αυτού του μέρους. Θες να έρθεις με τη μοτοσικλέτα σου, θες να έρθεις με το αυτοκίνητο, θες να αφήσεις το αυτοκίνητό σου και να το κάνεις με ποδήλατο, θες να το τρέξεις, όπως και να επιλέξεις, θες να το περπατήσεις, όπως και να επιλέξεις να κάνεις αυτή τη διαδρομή, δεν υπάρχει. Κατευθύνομαι προς την Κορονησία, είμαι στον Αμβρακικό κόλπο και οδηγώ πάνω από τη θάλασσα. Ναι, πάνω από τη θάλασσα, πάνω από τα κύματα. Απίστευτο τοπίο. Απ' τη μία η λιμνοθάλασσα, απ' την άλλη ο Αμβρακικός κόλπος. Μια διαδρομή 10 χιλιόμετρων που πραγματικά η ομορφιά της θα ικανοποιήσει και σένα τον πιο απαιτητικό. Αλήθεια. Δεν υπάρχει το τοπίο. Δεν ήξερα, μα δεν ήξερα ότι είναι τόσο όμορφα. Δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα. Τι μπορεί να συγκριθεί με αυτό? Πες μου, τι? Ηλιοβασίλεμα στον Αμβρακικό δεν μπορεί να συγκριθεί τίποτα. Αυτές οι στιγμές είναι μαγικές. Είναι η τροφή για να ζεις. Όσες περισσότερες τέτοιες στιγμές κρατάμε, τόσο περισσότερο θέλουμε να ταξιδεύουμε. Για αυτές τις στιγμές ταξιδεύω. Για στιγμές σαν αυτή.